Το PSI τσάκισε τα αποθεματικά των ταμείων? Καθόλου. Πώς όχι? Πρόκειται για το μεγαλύτερο ψέμα της δεκαετίας. Δηλαδή? Πρέπει να έχω ένα λεπτό. Παρακαλώ. Τα ταμεία είναι φορείς του δημόσιου τομέα. Ανήκουν στη γενική κυβέρνηση. Βλέπετε ότι τώρα μαζεύει η κυβέρνηση τα αποθεματικά τους και τα χρησιμοποιεί. Τα κάνει ρέπος για να καλύπτει τις ταμειακές ανάγκες του κράτους. Το δημόσιο, όταν εκδίδει ομόλογα και τα ομόλογα τα αγοράζουν τα ταμεία, στην πραγματικότητα συμψηφίζει με τον εαυτό του. Δηλαδή, η κεντρική κυβέρνηση εκδίδει ένα ομόλογο και το αγοράζει το ταμείο που είναι γενική κυβέρνηση. Εμείς υπολογίζουμε το χρέος της γενικής κυβέρνησης. Άρα, σε επίπεδο γενικής κυβέρνησης, αυτό μηδενίζεται. Στην πραγματικότητα, λοιπόν, σε επίπεδο γενικής κυβέρνησης, επρόκειτο για μια εγγραφή λογιστική συμψηφιστική μεταξύ κράτους και ταμείων. Γιατί έπρεπε να μπουν τα ταμεία στο PSI? Για λόγους διεθνούς νομιμότητας και ασφάλειας της χώρας. Γιατί δεν μπορούσαμε να βάζουμε τα αυστριακά ταμεία, τα καναδέζικα ταμεία, τα γερμανικά ταμεία και να μην βάζουμε τα ελληνικά. Είναι η ρήτρα του λεγόμενου παρί πασού. Και δεύτερο, γιατί για να εφαρμοστεί το PSI και να κουρέψουμε το χρέος μας, έπρεπε να γίνουν ψηφιακά γενικές συνελεύσεις των κομιστών, των πιστωτών δηλαδή, αναομόλογο. Και άρα έπρεπε να μπουν μέσα ελληνικοί φορείς να μας βοηθήσουν να πάρουμε πλειοψηφίες στις γενικές συνελεύσεις των ομολογιούχων κάθε ομολόγου. Δεν κερδίζαμε τίποτα σε επίπεδο χρέους. Κερδίζαμε νομικά και διαδικαστικά. Έχασαν τα ταμεία? Δεν έχασαν απολύτως τίποτα. Ακούστε. Δεν κουρεύτηκαν τα ομόλογά τους? Όχι, ακούστε με. Είναι όλο ψέμα αυτό. Γιατί φωνάζουν οι πρόεδροι των ταμείων? Οι πρόεδροι των ταμείων πρέπει να λογοδοτήσουν. Και το λέω πολύ σοβαρά. Δηλαδή? Ακούστε. Να λογοδοτήσουν και μάλιστα πρέπει να λογοδοτήσουν πολύ σοβαρά. Ακούστε τι έχει συμβεί. Τα ταμεία είχαν ομόλογα περίπου 22 δισεκατομμύρια. Τα περισσότερα τα είχε ο κοινός λογαριασμός της Τράπεζας της Ελλάδος. Με το που μπήκανε στο PSI, κουρεύτηκαν περίπου τα 14 δισεκατομμύρια. Τι θα πει κουρεύτηκαν? Τα πήρε το κράτος. Δεν τα πήραν οι ξένοι. Δεν πληρώσαμε κανέναν. Τα πήρε από τα ταμεία το κράτος, το οποίο έχει την ευθύνη των ταμείων. Δηλαδή, ανά πάσα στιγμή μπορεί να πει ότι ψηφίζω ένα πρόγραμμα σταδιακής επιστροφής των χρημάτων αυτών, αυξάνοντας την κρατική επιχορήγηση στα ταμεία. Ξέρετε πώς ήταν η ετήσια επιχορήγηση του κράτους στα ταμεία το 2012 όταν έγινε αυτό? 17 δισεκατομμύρια. Δηλαδή, το κράτος έδινε κάθε χρόνο στα ταμεία 17 δισεκατομμύρια. Και τους πήρε 14. Τα οποία μπορεί ανά πάσα στιγμή να κάνει ένα πρόγραμμα με την ανάκαμψη της οικονομίας σταδιακής επιστροφής. Αλλά χρειάζεται αυτό? Όταν τους κουρέψαμε τα 14 δισεκατομμύρια ομολόγων, τι απόδοση είχαν ετήσια από τα ομόλογά τους? Μην βλέπετε πόσα είχαν στο χαρτοφυλάκιο, κάθε χρόνο πόσα κέρδιζαν από αυτά τα 22 δις? 500 εκατομμύρια. Ξέρετε πόσα ρευστά πήραν, πόσα χρήματα πήραν στο χέρι για το κούρεμα? Κουρεύτηκαν 14 από τα 22. Πόσα λεφτά πήρανε με την εγγύηση του EFSF? 4,5 δις. Έπεσε ρευστό στα ασφαλιστικά ταμεία 4,5 δις. Τους είχαμε πει τότε, δώστε ένα μέρος από τα 4,5 και αγοράστε ελληνικά ομόλογα νέας έκδοσης που είναι στην αγορά και τα οποία πουλούνται στο 15%. Δηλαδή με 15 ευρώ παίρνεις 100 ευρώ ομόλογο. Σε 3 μήνες θα έχετε ξανακάνει το χαρτοφυλάκιό σας 22 δις. Μας άκουσε το ΙΚΑ, το μεγαλύτερο ταμείο. Το μεγαλύτερο ταμείο μας άκουσε λοιπόν και το έκανε αυτό. Και απεκατέστησε τα ομόλογά του όχι στο 100%, στο 130%. Ποιοι δεν μας άκουσαν? Οι κομματικές και συνδικαλιστικές ηγεσίες που έκαναν αντιπολίτευση. Και έβλαψαν τα ταμεία τους. Γιατί θα μπορούσαν τώρα να έχουν αποκαταστήσει τα χαρτοφυλάκια. Αλλά ούτως ή άλλως τα λεφτά αυτά τα έχει πάρει το δημόσιο και τα έχει. Ποιος εγγυάται τη βιωσιμότητα των ταμείων? Αν το 2012 καταραίαμε και δεν πετύχαινε το PSI και
και έκλεινε η χώρα, έβαζε λουκέτο, θα υπήρχαν ταμεία? Τα λεφτά λοιπόν αυτά υπάρχουν στο κράτος και το κράτος έχει ωφεληθεί και η οικονομία έχει ωφεληθεί. Αυτά που μαζεύει η κυβέρνηση τώρα με την πράξη νομοθετικού περιεχομένου από τους δήμους, τις περιφέρειες, τα πανεπιστήμια, τα ταμεία, μπορεί να εγγυηθεί ότι θα δοθούν πίσω, εάν δεν έρθει το δάνειο από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο? Δεν υπάρχει μεγαλύτερη συκοφάντηση και απάτη εις βάρος της κοινής γνώμης από την υπόθεση των ταμείων και του PSI. Βέβαια.